το κλάσμα είναι μία απλή διαίρεση. Άρα εγώ μπορώ το κλάσμα να το μετατρέψω σε δεκαδικό αριθμό. Παράδειγμα, έχω το 3 πέμπτα. Αφού είπα λοιπόν ότι είναι διαίρεση, τι κάνω? 3 δια 5. Είναι η ευκλήδια διαίρεση. Το 5 στο 3 δεν χωράει. Τι κάνω? Βάζω μηδενικό εδώ και βάζω μηδενικό εδώ και γίνεται έτσι δεκαδικός. Το 5 στο 30 πόσες φορές χωράει? 6. 5 φορές το 6, 30. Άρα εδώ έχουμε 0. Άρα 3 πέμπτα είναι το 0,6. Όταν έχω όμως κλάσμα το οποίο είναι ο παρονομαστής 10, 100, 1000, το κάνω απευθείας. Παραδείγματος χάρη έχω 3 εκατοστά. Αφού έχω δύο μηδενικά κάτω, τα ανεβάζω και τι γίνεται? 0, 0, τα δύο μηδενικά και το 3. Έχω δύο όμως είναι εδώ. 0,03. Αν είχα 4 δέκατα, 0,4 και ούτω καθεξής.